Να υποδεχτούμε το κορίτσι αυτό το υπέρλαμπρο. Βρεθήκαμε έτσι και μία σεζόν απέναντι. Μία μικρούλα έτσι, tiny. Δεν τη χορτάσαμε, η αλήθεια είναι, γιατί είχαμε και διάδραση. Ήταν από τους ανθρώπους που, παρόλο που ήμασταν στην ίδια ζώνη, έτσι αντικριστά, αγαπιόμασταν πάρα πολύ και αγαπιόμαστε. Και τώρα μπορεί να έρχεται και καλεσμένη στην εκπομπή μας, ωραία και άνετα και χαλαρά. Μπέτη Μαγκύρα! Στην Πέμπτη. Εντάξει, οκ. Τους ψάρωνα, κάποτε έλεγα. Παλιά έλεγα, μου λέγανε, λέω το πόσο είσαι γεννηθής, μου λέγανε το 85. Λέω, άκου, πηγαίνει στη μάνα σου και πες της να πάει στη δημαρχία να τσεκάρει, γιατί μετά το 80 δεν γεννήθηκαν παιδιά του. Λέω, κάποιο λάθος έχει γίνει. Το πόσο ψαρώνανε, το πόσο ψαρώνανε. Σε έβλεπα τώρα, ρε παιδί μου, που έμπαινες έτσι με το. Έχεις ένα φως, έχεις μία λάμψη, έχεις ένα σταριλίκι. Ευχαριστώ. Και αναρωτιέμαι αν σε αυτή την τηλεόραση που μπορεί να μπει αυτό το σταριλίκι, ρε Συμπέτη. Γιατί η αλήθεια είναι αυτή ότι δεν είμαστε τόσο συνηθισμένοι, δεν έχουμε και τόσο πολλά λαμπερά project, ειδικά αυτή την περίοδο, που δεν είναι του show, γιατί περνάμε φάσεις. Δεν αφήνουμε κιόλας ίσως να... Γιατί? Δεν ξέρω εγώ αυτό θα πρέπει να ρωτήσετε τους διευθυντάδες. Να σε ρωτήσω κάτι, πας εσύ, γιατί και τα κανάλια φαντάζομαι ότι με προτάσεις λειτουργούν, πηγαίνουν, βλέπουν project, τρέχουν εκεί στις κάνες, στα αυτά. Πάρα πολλές φορές έχω πάει προτάσεις. Έχεις πάει, Ακόμα και τώρα, δηλαδή πηγαίνω, θα πάω μια πρόταση που μπορεί να την πιστεύω και θεωρώ ότι λείπει από τη τηλεόραση. Θεωρώ ότι κανείς πια δεν τολμάει. Δυστυχώς, γι' αυτό και ένας λόγος που παίρνει την κατρακύλα η ελληνική τηλεόραση είναι και αυτός. Δεν ήταν αρχή σεζόν που είχες κάνει μια πρόταση στην δημόσια τηλεόραση, δεν ισχύει αυτό? Δεν την έκανα εγώ την πρόταση. Ήταν... Με φωνάξανε. Τη φτιάξαμε μαζί την πρόταση. Ναι. Και πήγαινε να γίνει. Έως ότου να βάγισε. Εντάξει, βέβαια συμβαίνουν αυτά έτσι, στην τηλεόραση. Δεν θα μπω στη διαδικασία να εξηγήσω εγώ το γιατί, δεν αφορά εμένα. Εγώ λυπάμαι λίγο τον κόπο μου και τον χρόνο μου, αλλά δεν είναι ότι δεν συμβαίνουν. Συμβαίνουν παντού αυτά τα πράγματα. Και ίσως και καλύτερα που συμβαίνουν, διότι όλα συμβαίνουν για κάποιο λόγο τελικά στη ζωή μας. Όλα όμως. Τίποτα δεν είναι. Τώρα κάτι έχεις στο μυαλό σου. Ναι, γιατί θέλω πια στη ζωή μου. Πού σε πήγε αυτό? Θα σου πω, θέλω πια στη ζωή μου και θεωρώ ότι και το αξίζω και μου αρμόζει να κάνω πράγματα που ταιριάζουν σε μένα και να μου δίνουν την ελευθερία να τα κάνω. Διότι όταν με φωνάζει σε μένα, με φωνάζει για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Δεν με φωνάζει για να σε εξυπηρετήσω ή να είμαι διεκπαιρεωτική. Ξέρεις τι παίρνεις. Από τη στιγμή που ξέρεις τι παίρνεις, άσε με να στο δώσω. Αν δεν θες να στο δώσω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορώ να κάτσω και σπίτι μου. Μη με φωνάζεις. Γιατί να μπούμε όλοι σε αυτή τη διαδικασία, να τρέχουμε, να κάνουμε και στο τέλος, ας πούμε.
Άσε με, δεν το λέω τώρα για την ΕΡΤ. Το λέω γενικότερα αυτό το πράγμα. Μου κάνει εντύπωση που το λες όμως, γιατί θεωρώ ότι όλοι ξέρουμε τι είναι η Μπέτη. Θέλω να πω, σου έχει τύχει το ανάποδο. Βλέποντας τα χρόνια σε όλη μου την πορεία, ανέχτηκα πράγματα που δεν θα έπρεπε να τα Όπως δεχτώ. τι? Δέχτηκα συνεργασίες, ανθρώπους που έπρεπε να είναι δίπλα μου και εγώ μπορεί να μην ήθελα, γιατί μπορεί να θέλει το κανάλι. Ενώ ήξερα πάρα πολύ καλά και το αίσθηκτο μου δεν έχει πέσει ποτέ έξω. Δεν το λέω εγωιστικά. Ναι. Ποτέ όμως δεν έχω πέσει έξω για άτομα και καταστάσεις. Και προκειμένου να εξυπηρετήσουμε ένα σκοπό, να βάλει κάποιος κάποιο δικό του πρόσωπο που προωθεί ή θέλει αυτό, στην τελική θα το πληρώσουμε όλοι. Πρώτο και καλύτερα εγώ, παρόλο που δεν θεωρώ ότι σ' αγγίζει ατομικά, δηλαδή δεν είναι ότι θα κρυφτεί αυτό που έχεις να δώσεις και αυτό που έχεις να κάνεις, αλλά συνολικά θα χάσει το αποτέλεσμα. Διότι όταν μου φέρεις έναν δίπλα μου που δεν το αξίζει, γιατί εσύ τον θέλεις, συνολικά δεν θα έχει αυτό απόδοση. Γιατί αυτό έγινε στο I Love Suku. Έγινε, που είναι η τελευταία σου τηλεοπτική εμπειρία. Έγινε κάτι τέτοιο στο I Love Suku. Γιατί... Εν μέρη ναι. Πω, γυρίσει ο στο πλατό. Ναι, δεν το περιμένω αυτό. Βόμβα. Όχι, γιατί ειδικά... Μπορεί να ήρθε ένα πρόσωπο που εγώ να μην το επιθυμούσα. Ναι, επέμενε γιατί το τώρα κανάλι. νιώθαμε ότι έχεις τους ανθρώπους σου εκεί. Δηλαδή Εννοείται. είχαμε αυτή την αίσθηση. Εννοείται, αλλά κοίταξε να δεις. Γι' αυτό και πολλές φορές δεν αναρωτιέσαι γιατί να μην έχω τη σοφία αυτή που έχω τώρα, 25 χρονών. Γιατί, συγγνώμη που θα πω την έκφραση, πρέπει να τα φας τα σκατά σου. Για να φτάσεις σε αυτή την ηλικία και να πεις, παιδιά, όπα, αυτός εδώ δεν ταιριάζει, αυτή εδώ δεν ταιριάζει. Και αφήστε με να το κάνω όπως πιστεύω εγώ. Όπου μετά μπλέκονται και δεν αποφασίζει ένας και αρχίζει, λέει ο ένας, εγώ πιστεύω, όχι, μην πιστεύεις. Άσε να κάνουμε τη δουλειά μας. Και αν την ξέρεις πραγματικά τη δουλειά, άσε με να την κάνω, γιατί εγώ κάτι ξέρω τόσα χρόνια. Όταν μπήκε στα πρωινά. Εξανήρθε. Ναι, όντως. Να σου πω κάτι, Μπέτη, θα σου το πω πολύ ειλικρινά. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Το ξέρω ότι με καταλαβαίνεις. Γιατί δεν παίζει να μην το έχεις περάσει κι εσύ αυτό. Εγώ αυτό έχω ξαναπεί. Έφυγα 6 χρόνια από την τηλεόραση και είπα θα γυρίσω όταν θα μου δώσουν λευκό χαρτί. Και θα πούν κάνε κούκλα μου ό,τι θέλεις. Δίκιο. Και μόνο έτσι γύρισα. Είμαι και εγώ τώρα. Μόνο ότι έτσι θα γυρίσω ναι. μόνο όταν θα με αφήσουν να κάνω αυτό που θέλω να κάνω με τις προϋποθέσεις, με τις συνθήκες και με τους ανθρώπους. Και αυτό που το θέμα ποιο είναι, ότι μπορεί να είναι ένας άνθρωπος πολύ ικανός, αλλά αν εσύ δεν έχεις χημεία, δεν μιλάς την ίδια γλώσσα, δεν έχεις κοινό κώδικα, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Ότι τα λες, παιδιά, δεν κάνει π.χ. αυτός ή αυτή ή δεν είναι δεν σημαίνει ότι δεν κάνει γενικά. Μπορεί να μην κάνει για σένα. Δεν κάνει για τη συγκεκριμένη συνθήκη. Γι' αυτό μιλάμε τώρα. Απλά ένα κανάλι μπορεί να τον έχει 10 χρόνια, ξέρω εγώ. Γιατί να ταλαιπωρούμαστε. Όλοι ταλαιπωρούμαστε. Ναι. Και αυτοί ταλαιπωρούνται και δεν παίρνουν αυτό που τόσο αξίζει. Και εγώ και όλοι. Αυτό δεν μπορείς. Δηλαδή, φεύγοντας από το Open, πηγαίνοντας στον Αντένα, δεν είπες. Πήρα κάποια μαθήματα από αυτή την ιστορία. Προφανώς δεν τα είχα πάρει όλα. Δεν τα έχεις πάρει όλα. Να πεις, λοιπόν, στο συμβόλαιό μου αυτή τη φορά. Μαθαίνεις. Εγώ έχω και ονόματα στο συμβόλαιό μου, Μπέτη. Καλά κάνεις. Συγκεκριμένα. Να βάλω κι εγώ την. Θέλω να πω ότι δεν το σκέφτεσαι μετά ότι. Δηλαδή, τι είναι αυτό που θα κάνεις στο επόμενο συμβόλαιο αδιαπραγμάτευτα. Γι' αυτό αποφάσισα αυτή τη στιγμή, από εδώ και πέρα στη ζωή μου, να μην κάνω καμία υποχώρηση ή παραχώρηση. Τίποτα. Ή θα με αφήσετε να κάνω αυτό που θέλω για να γίνει σωστά, ή ας κάτσω σπίτι μου, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μέχρι να έρθει αυτό που είναι να κάνω. Και να σου πω και κάτι. Αυτό μου το έμαθε πάρα πολύ καλά η Μαρινέλα. Νιώθω πολύ ευλογημένη που δούλεψα με αυτή τη γυναίκα. Πάρα πολύ ευλογημένη. Ποιο? Γιατί μου έμαθε ότι αν δεν σεβαστείς εσύ πρώτη τον ίδιο στον εαυτό, δεν θα σεβαστεί κανένας. Κανένας δεν θα σε σεβαστεί έτσι όπως πρέπει. Και χαίρομαι πάρα πολύ που το βίωσα αυτό δίπλα της. Πάρα πολύ. Και συγκινούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ναι, το βλέπω. Γιατί αυτή η γυναίκα είναι, τι να σου πω τώρα, δώρο Θεού ήταν για μένα. Καλλιτεχνάρα. Με επέλεξε, με πήρε, με έβαλε δίπλα της σε εισάξιο ρόλο. Αυτά τα πράγματα σου συμβαίνουν μια φορά στη ζωή σου. Και είχα την ευλογία να το ζήσω εγώ αυτό μαζί της. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Ήταν αισθάνομαι ότι, ρε παιδί μου, σε αυτό που περιγράφεις και που έμαθες από αυτή τη γυναίκα. Και δεν ήταν μόνο ένα αυτό που έμαθα. Ναι. Ήταν μεγάλο σχολείο, μεγάλη δασκάλα σε όλα. Την έβλεπες και μάθαινες. Ρούφαγες γνώση. Ότι ρε παιδί μου, σαν συμπεριφορά στη ζωή σου, πολλές φορές η καλοσύνη σου ή ο τρόπος που. Ή λες, έλα μωρέ, εντάξει, ας δώσουμε μια ευκαιρία σε αυτόν τον άνθρωπο. Ξέρεις τι κατάλαβα τώρα, μου ξεκλείδωσε τώρα μια σκέψη με τη Μαρινέλα. Είναι ότι ήρθε ένας άνθρωπος σε έναν χώρο όπως είναι το τραγούδι,
με αυτή την εμπειρία και με αυτή την πορεία και σου έδωσε το χώρο και σου έμαθε πράγματα, ενώ αυτό δεν το έβιωσε στην τηλεόραση. Αυτό καταλαβαίνω. Ναι, εννοείται ότι δεν το έχω βιώσει στην τηλεόραση. Δεν εκτίμησε την πορεία σου και δεν σου έδωσε χώρο να. Μπορεί να μου δίναν χώρο, αλλά με τις δικές τους προϋποθέσεις. Ενώ η Μαρινέλα όχι. Ενώ η Μαρινέλα όχι. Να σε ρωτήσω κάτι. Το I Love Suku, κατά γενική ομολογία, αδικήθηκε. Δηλαδή ήταν μια εκπομπή που όλοι ή οι περισσότεροι λέγαμε ότι δεν έπρεπε να κοπεί. Το γεγονός ότι και την επόμενη χρονιά, η επόμενη εκπομπή ξανά κόπηκε και πάλι έλεγαν όλοι ότι δεν έπρεπε να κοπεί. Εσένα τι συναίσθημα σου προκάλεσε? Απλά δηλαδή είπες ότι δεν υπάρχει όραμα. Κόπηκε, δεν ολοκληρώθηκε, ναι. Εντάξει. Έγινε μόνο μία φορά. Αλλά από τη στιγμή που κόπηκα εγώ για να βάλουν αυτά τα παιδιά εκεί που τα βάλανε και ήταν επιλογή τους, θα πρέπει να τη στηρίξουν αυτή την επιλογή. Ναι. Διότι η επιλογή δεν στηρίζεται μέσα σε ένα χρόνο. Όταν χτίζεις κάτι, δηλαδή στον Αντένα αυτή η ζώνη ήταν κενή 6 χρόνια. Έτσι. Άρα, όταν παίρνει εμένα που δεν έχω ξανακάνει Σαββατοκύριακο απέναντι σε αυτό το κορίτσι που το κάνει πάρα πολλά χρόνια και έχει χτίσει αυτή τη ζώνη με υδρότα, δεν μπορώ εγώ να τη συναγωνιστώ την πρώτη χρονιά. Μπορεί να μην μπορέσω και ποτέ. Δεν είναι αυτό όμως το θέμα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να μου δώσεις το χρόνο και εγώ να χτίσω κάτι απέναντι σε ένα χτισμένο προϊόν. Αν γύριζες τον χρόνο πίσω και πήγαινες στην αρχή της συνεργασίας σου με τον Αντένα, θα έκανες ξανά τα ίδια πράγματα? Όχι. Θα έλεγες ξανά τα ίδια πρόσωπα? Όχι. Θα άλλαζα πράγματα. Δεν θα δεχόμουν, έχοντας τη γνώση την τωρινή, έτσι. Δηλαδή, θα επέμενα. Αυτό έμαθα τελικά εγώ, Νίκο μου. Έμαθα ότι πρέπει να επιμείνεις σε αυτό που έχεις εσύ στο μυαλό σου. Ναι, τι θέλεις, σε πήραμε γι' αυτό, γιατί και εγώ υπάλληλος του καναλιού είμαι, εννοείται. Αλλά από τη στιγμή που με πήρατε γι' αυτό, αφήστε με να το κάνω με το σωστό τρόπο. Γιατί αλλιώς δεν θα γίνει. Και είδες, δηλαδή δυσκολευτήκαμε. Παρόλο που θεωρώ ότι αν συνεχίζαμε δεύτερη χρονιά και κάναμε διορθωτικές κινήσεις, θα πηγαίναμε πολύ καλύτερα. Γιατί άρεσε η εκπομπή, δεν άρεσε. Όχι, και είναι μια εκπομπή που και τώρα βλέπεις. Εγώ το βλέπω γιατί μας ταγκάρουν και εμάς πάρα πολύ συχνά σε αυτό. Και είναι μια εκπομπή που συνέχεια την αναφέρουν και στο Twitter και στο Instagram και λένε «Α, ρε Μπέτη, πού είσαι ρε Μπέτη». Φαντάζομαι τα στέλνουν και σε σένα. Ναι, Άμα φτάνουν σε μένα, δεν μπορεί να μην φτάνουν σε σένα. Και όντως θεωρώ. Δεν στήριξαν όμως ούτε την επιλογή του στη δεύτερη. Δηλαδή, ωραία. Για χι λόγους εγώ είμαι στην άκρη. Οκ, θες να επενδύσεις σε κάτι άλλο. Ωραία, αυτό το ξεκίνησα να το επενδύσεις και ένα χρόνο και μετά κράτα το. Ναι. Διόρθωσε, κάνε κινησούλες. Βάλε ναι. Παίρνεις τώρα το λευκό χαρτί. Έρχεται ένα κανάλι και σου λέει λευκό χαρτί, βραδινό. Τι θες? Βραδινό. Βραδινό θες. Βραδινό. Τι είναι αυτό το βραδινό? Βραδινό. Και γιατί βραδινό? Έχεις ελευθερία μεγαλύτερη. Το ξέρετε, φαντάζομαι, ότι αλλιώς μπορείς να εκφραστείς το βράδυ, αλλιώς μπορείς να εκφραστείς το πρωί. Επίσης, το βραδινό εμπειρία έχει και ένα σοου, το οποίο εγώ το λατρεύω πάρα πολύ και θεωρώ ότι μπορώ να το υπηρετήσω. Δηλαδή, μπορώ να κάνω stand-up, μπορώ να κάνω σάτυρα, μπορώ να τραγουδήσω. Αυτό θέλω να κάνω, αυτό που ξέρω να κάνω πάρα πολύ καλά. Ναι. Βέβαια, έτσι πως είναι τα πράγματα στην ελληνική τηλεόραση, το βλέπω πάρα πολύ χλωμό να συμβαίνει. Γιατί, λόγω budget, λόγω ευελιξίας. Και λόγω του ότι δεν υπάρχει άνθρωπος πια με όραμα για μένα στην ελληνική τηλεόραση. Δεν υπάρχει. Να πει, παιδιά, πάμε να κάνουμε αυτό. Λείπει αυτό. Πάμε να το κάνουμε. Εδώ λείπει η ψυχαγωγία και δεν την αφήνουν την ψυχαγωγία να πάρει ανάσα. Δεν μπορεί να βγαίνει στον δρόμο και να σου λένε όλοι, αχ, τι ωραία, λίγο γελάγαμε. Να πηγαίνει ο κόσμος, θέλουμε να γελάσουμε, Βλέπεις θέατρα να γεμίζουν, να είναι sold out κομμωδίες, γιατί ο κόσμος το έχει ανάγκη. Περισσότερο από ποτέ. Και να μην αφήνουν να συμβεί αυτό. Για ποιο λόγο, ότι τι? Γιατί επειδή κάνεις εσύ Infotainment πρέπει να κάνω κι εγώ την πρώτη ώρα? Πάμε να τους δώσουμε κάτι άλλο. Δεν πρέπει να υπάρχει ποικιλία? Εγώ, σαν θεατής, να βγω και να διαλέξω. Ασταμάτητη είμαι, τι έχω πάθει σήμερα. Ωραία, μισό λεπτάκι. Έρχεται λοιπόν ο Αντένα για να τα πάμε με τα πραγματικά δεδομένα και σου λέει «Μea culpa. Έλα να ξαναστήσουμε το πρωινό του Σαββατοκύριακο». Δεν με ενδιαφέρει. Α, τώρα δηλαδή δεν το κάνεις? Τώρα δεν με ενδιαφέρει. Τώρα δεν θέλω εγώ. Όχι. Να σου πω κάτι. Έτσι όπως είναι τώρα και με τις θεματολογίες τις τωρινές, δεν νομίζω ότι ταιριάζω εγώ. Στο Open μπήκες και λίγο εκεί. Έβαλες λίγο το ποδαράκι. Το πρώτο διάστημα, γιατί ξέρεις, ήταν η πρώτη φορά που έκανα πρωινό και έρχονται και σου λένε «Ρε παιδί μου, συμβαίνουν τόσα γύρω μας. Δεν γίνεται να βγούμε κι εμείς να χορεύουμε». Ναι, έχουν δίκιο. Δεν γίνεται να βγούμε να χορεύουμε. Γίνεται όμως να βγεις να κάνεις μια αναφορά και να πεις, να δηλώσεις ως άνθρωπος της κοινωνίας, ως πολίτης αυτού του κράτους, ότι είμαι συγκλονισμένη με αυτό που συνέβη. Παιδιά, όμως εμείς δεν θα το πιάσουμε αυτό. Ούτε θα βγάλουμε δικηγόρους, ούτε εισαγγελείς, ούτε ιατροδικαστές. Τίποτα. Δεν θέλω να το πιάσω. Δεν είναι του στυλ μου. Δεν
δεν θέλω. Δηλαδή, δεν μπορούσα να συνέλθω όταν βλέπαμε, ας πούμε, μια γυναίκα που είχε πνίξει τα παιδιά της και εγώ μετά, σαν να μην συμβαίνει τίποτα, να βγαίνω να λέω για τον τριαντάφυλλο. Δεν μπορούσα εγώ, σαν Μπέτη, να το κάνω. Ναι, ναι. Και δεν ήθελα και στην τελική ρεσίση. Δεν θέλω. Δεν με παίρνεις γι' αυτό. Οπότε, αν θες αυτό, ωραία, πάρε έναν άλλον. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Οπότε μετά όταν πήγες στον Αντένα, είπες θα κάνουμε ψυχαγωγία και το δέχτηκε αυτό Βέβαια. το κανάλι. Η δεύτερη χρονιά, όταν ήταν να συνεχίσουμε, τέθηκε το θέμα ότι χρειαζόμαστε και εμείς να έχουμε λίγο ενημέρωση. Και εκεί πρότεινα εγώ έναν άνθρωπο να το κάνει. Δεν ήθελα εγώ να το κάνω. Και δεν ήθελα να έρχεται και στο τραπέζι της εκπομπής. Να αρχίσει να πλώνει, ξέρεις, να βγάζουμε ανθρώπους με τηλέφωνο. Δεν μου αρέσει αυτό. Δεν θέλω να το υπηρετήσω. Δεν μπορώ. Και αν θα το κάνω διεκπαιρεωτικά, γιατί θεωρώ ότι είμαι καλή παρουσιάστρια και μπορώ, αλλά δεν μ' αρέσει. Γιατί να κάνω κάτι με το ζόρι, ρε παιδιά. Ναι, Επειδή όχι, επειδή είναι η μόδα. Απόλυτα. Λες και η μόδα του infotainment ήρθε τώρα. Σιγά, τόσα χρόνια τι, ο Παπαδάκης δηλαδή δεν έκανε infotainment. Έκανε infotainment ο Παπαδάκης. Ήταν ο πρώτος. Έβγαζε και ένα αστείο περιστατικό, έβγαζε και ένα ζώο που βγήκε και περπάτησε εκεί, και ένα μηχανάκι αυτό. Infotainment θεωρείται αυτό. Έβγαζε, Να σου δηλαδή, πω, αυτό που κάνετε με την Αθηνά και τον Βασίλη στο ραδιόφωνο, αυτό είναι μια ερώτηση που γίνεται πάρα πολύ συχνά και εγώ νομίζω ότι βασίζεται πολύ αυτή η ερώτηση στο αν θα το μεταφέρατε τηλεοπτικά, στο ότι όντως αυτή η ελευθερία και η χαρά και ο αυθορμητισμός που βγαίνει στην τηλεόραση δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, γι' αυτό και περνάω πάρα πολύ ωραία εκεί, γιατί είμαι άνετη να πω ό,τι γουστάρω πραγματικά, στο μέτρο που δεν θα προσβάλλω έναν άνθρωπο. Ναι, καλά, φυσικά. Θα το άκουγες αυτό, θα το έκανες? Να έρθει τηλεοπτικά, βεβαίως, γιατί να μην γίνει. Θα μπορούσε να έχει τέτοια απόδοση? Κοίταξε να δεις όμως, μου θυμίζει λίγο τα βίτκαστ, τα οποία πια είναι παντού. Ανοίγεις και είναι ένα βίτκαστ δεξιά, ένα βίτκαστ δεξιά, ένα βίτκαστ παραπέρα. Δεν θέλω να κάνω ό,τι κάνουν οι άλλοι. Προτιμώ να κάτσω λίγο πίσω και να βρω αυτό που μου ταιριάζει απόλυτα να βγω να το κάνω. Με εσύ μια εκπομπή τύπου The View, τέτοιο πράγμα, θα μπαινες, ή τύπου Αρβίλα? Ναι, η Αρβίλα είναι πιο κοντά σε αυτό, γιατί κάνουν περισσότερη σάτυρα. Τα κορίτσια δεν έχουν το κομμάτι. Ναι, είναι πιο σχόλιο κοινωνικό. Ναι, είναι πιο κοινωνικό σχόλιο. Ναι, οκ, την άποψή μου μπορώ να την πω για πάρα πολλά θέματα, αλλά δεν με ενδιαφέρει μόνο αυτό. Την άποψή σου μπορείς να την πεις, νομίζω, σε οποιαδήποτε εκπομπή και όποιο θέμα έρθει, θα πεις, θα τοποθετηθείς και θα πεις αυτό που πιστεύεις εσύ. Με το που έσκασε έτσι η είδηση ότι έχεις βάλει το πόδι σου και στο GNTM και ότι θα σε δούμε, άρχισαν να ακούγονται και πολλά πράγματα για το Star. Από το Shopping Star, τι άλλο? Το GNTM και το GNTM. το τηλεπαιχνίδι τώρα. My Style, μόνη μου τώρα, αυτό το λέω. Δεν ακούστηκε ποτέ, μόνη μου. Μπορεί. Εμείς βάζουμε και δικές μας εκπομπές. Βάζουμε και δικές μας. Θέλω να πω, πες μας πρώτα τι θα δούμε στο GNTM και αν ανοίγει η συνεργασία. Δεν μπορώ να προδώσω το κόνσεπτ, γιατί είναι ένα πάρα πολύ αγαπημένο κόνσεπτ. Δηλαδή, όταν μου το στείλαν ότι θα γίνει αυτό, λέω δεν το πιστεύω αυτό. Ήταν από τα πράγματα που με έχουν στιγματίσει, είχε μείνει στο μυαλό μου. Είναι αναφορικά σε κάτι, τέλος πάντων, σε μια ταινία. Είναι φανταστικό, πήγε πάρα πολύ ωραία, πέρασα φανταστικά, με υποδεχτήκαν με πολύ ωραίο τρόπο. Νομίζω είναι το νούμερο 16 επεισόδιο και αν θυμάμαι καλά, μπορεί να είναι και ο προημιτελικός. Οπότε είναι λίγο πριν ξεκαθαρίσουν. 17 Δεκεμβρίου νομίζω θα το δούμε. Οπότε ωραία. Έχει ανοίξει εκεί ένας δρόμος, δηλαδή μια συνεργασία που θα δούμε και κάτι άλλο? Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το ξέρεις ή δεν θες να μου πεις? Κιλάκια. Δεν ξέρω, θα φανεί. Αν είναι να γίνει κάτι, θα. Εντάξει, τώρα την εντάξει. Βγάζει συνέχεια στο TikTok την ατάκα από τη Μενεγάκη. Δεν ξέρω αν στο βγάζει ένα. Ναι, και αυτή και από τον Γρηγόρη. Ξαφνικά manifest εγώ. Εσύ αυτό το restart το κάνεις τώρα που είπες? 100%. 100%. Αυτό νιώθω και εγώ. Το στηρίζω. Και γενικά ο κόσμος δεν πρέπει να βάζει νερό στο κρασί του. Τέλος. Είναι για μένα αυτός που θα κάνει διαφορά, θα είναι ο αυθεντικός. Αυτός που θα έχει να προτείνει κάτι. Και όλοι οι πρωτοπόροι δυσκολεύτηκαν, αλλά ήταν πρωτοπόροι, γι' αυτό και μείνανε. Δεν λέω ότι είμαι πρωτοπόρα, προς Θεού, δεν κάνω κάτι που δεν έχει κάνει άνθρωπος. Αλλά θέλω να σου πω, αν είναι να κάνω κάτι, πρέπει να κάνω αυτό που είμαι καλή και για να φτάσει να μην βάζει νερό στο κρασί σου, πρέπει να το έχει νερώσει πολλές φορές. Ακριβώς. Και μετά να πεις όχι αγάπη μου. Είναι και η γνώση της ηλικίας, της ωριμότητας, πολλά πράγματα είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μπέτη μας. Ευχόμαστε πραγματικά ό,τι γουστάζεις. Ρε παιδί μου, ένα σοου για την Μπέτη, αλήθεια. Δηλαδή πραγματικά σε βλέπω σε αυτό που λες. Έχεις δίκιο. Δηλαδή αυτό είναι τώρα το στοιχείο σου. Ένα σοου για την Μπέτη. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ.